Ωραία το άλλαξε, ωραία το άλλαξε. Γεια σου ρε Καραγκούνι! Ωραίο, Αντρέα. Γκολ! Μπράβο! Άρε Αντρέα! Μπράβο! Πάνω. Ανέβα Κωνσταντίνε. Ωραία παλιά. Έλα ρε. Έτσι. Βάλτε το γκολ. Γκολ! Γκολ! Ένα ωραίο σουτ πήγε μέσα. Ένα ωραίο σουτ. Ένα καλό σου θα πει μέσα. Μότα το τηλεκοντρόλ σου. Ευτυχώς έγινε η κόντρα αυτή. Όχι. Δεν το πιστεύω. Έλα Φασαντάκη. Κλείσε ρε Φασαντάκη λίγο. Μπράβο! Προλαβαίνει. Μπράβο! Πάρε βάλε ήτανε Βαγγέλη. Βαγγέλη! Μπράβο Βαγγέλη! Μπράβο Νίκο! Έλα. Ωραία! Μπράβο! Μπράβο Νικόλα! Μπράβο Γιάννη! Μπράβο Φάνη, μπράβο Στήλα! Εξαιρετικό! Ωραία Γιάννη! Έλα ρε Γερόνιμε! Τώρα πας στο πάνω 3-0. Κάτσε απέναντι! Βάλ' το! Μπράβο παιδιά! Μπράβο Γιώργο! Μπράβο Γιώργο! Έλα για κίνηση! Καλό είναι! Βαγγέλη. Σεντρούλα! Μπράβο! Ωραία το κρέμα. Μπράβο τέρμα! Πάλι! Κάνε Σεντρούλα! Έλα ρε! Μπράβο Γιάννη! Καλό! Μπράβο Γιώργο! Έλα. Μπράβο.